Ποιος ξέρει αν πριν πεθάνω, σε 100 χρόνια δηλαδή, πάρω καμία ευχαρίστηση από την οικογένειά μου. Ποιος ξέρει. Δεν το διάβασε στο χαρτόνι. Ποιο χαρτόνι? Μη μου τα σκεπάσματά μου τη στιγμή που είπα να πάρω λιγάκι δύναμη. Μια στα για ύπνο. Μπαμπά, έχουμε κάνει συμφωνία. Το βράδυ είναι σκεπασμά σου, τη μέρα είναι η εφημερίδα μου και την διαβάζω. Τι θέλω να σου πω. Α, για τις τυράντες μου. Μπαμπά, κλείνει μόνη της. Τη μεγάλη ευκολία τη χρωστάμε στις τυράντες σου. Πώς, παιδί μου. Οι τυράντες του ταξίαρχου Τσακώνη. Κλείνει μόνη της. Άλλο πράγμα η εφεύρεση και άλλο το πρωτότυπο. Το πρωτότυπο μάλιστα δεν υπάρχει. Βρες με σε λεφτά να αγοράσω ένα κλαρίνο, ένα πεντάλ, μια βόμβα υγραέριο, το σωλήνα και το στόμιο και σου φτιάχνω το πρωτότυπο εγώ στο πικεφί. Καλέ, ποιος το έκανε αυτό? Εσύ τι λες, ποιος? Ποιος μπορεί να είναι? Ποιος μπορεί να είναι? Τονί, αύριο το πρωί ξέρεις τι θα κάνουμε εμείς οι δύο. Θα πάμε στο Δημαρχείο. Μου βρήκες δουλειά! Θα σου αλλάξω επίθετο! Δεν αναγνωρίζω την πατρότητα. Νόμιζα πως υπήρχαν τζάμια! Τι θέλετε να μας τα σπάσετε? Όχι! Να χτυπήσω ήθελα! Και εσύ και να χτυπήσετε, παίρνετε τέτοια φόρα, καλά που δεν είναι τα τζάμια. Καλή μου κυρία, ποιον αγγυρεύετε? Γάτο! Οικογένεια γάτο, όχι. Εδώ μένει η οικογένεια καπέτσε. Αλταβίβα, χαίρομαι πολύ! Χαίρομαι πολύ. Οι Ιταλοί τρώνε γάτες σε μερικές περιοχές. Το στείλω! Α, για τις ψιψίνες λέτε, εδώ ήταν η κυρία μου τα γατιά. Καλά, μπαμπά δεν το θυμάσαι. Θα ξεπαστρέψουμε τα γατιά, ένα-ένα. Πάνε και μου τα γατιά. Αποδημήσανε. Αποδημήσανε! Για πού! Πού πάνε τα γατιά! Πάνε στο Καμάλτονι. Τα λέγανε τα καημένα. Και σήμερα θα έρθει. Και αύριο θα έρθει. Μέχρι που πήραν τα μάτια τους και πήγαν στο Καμάλτονι. Κρίμα! Κρίμα! Τι να τα κάνω εγώ 3 κιλά βρέσκα σαρδέλα που λέτε! Έχετε μέσα στη τσάντα 2 κιλά βρέσκα ψάρια. Καθίστε, καθίστε! Πώς πήγαν τα πράγματα, τα μιλήσατε? Κάτι Σε δέχτηκε. ναι. Δηλαδή μπορείς να του μιλήσει επιτέλους. Ναι. Ύστερα από 7 μήνες που περίμενες το προφάνο μου, κάτι είναι κι αυτό. Ο πόλεμος τον Εύρο νίκησε. Ψέματα μορφούλα μου. Και για πότε τα κουφέτα? Α, δεν είναι καθόλου γέρος. Ένας άντρας 50 χρόνων είναι όριμος. Και άλλωστε Τζουλιάνα μου τι τα θέλεις? Καλιό γαϊδουρό δεν είναι παρά γαϊδουρό, κύριε, πρέπει να τα λέμε τώρα. Αυτή είναι τύχη για σένα, να γεννηθεί το παιδάκι σου με ένα όνομα. Παντρέψεις να έχω και εγώ λεπτά να φτιάξω την εφεύρεσή μου το κλαρινέτο με το πεντάλ. Όχι! Όχι! Ξέρετε τι είναι το κλαρινέτο με πεντάλ του Αγκοστίνο Καπέτσε? Όχι! Η εφεύρεση του αιώνα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Έχετε μπρονχικό άσθμα. Άμα, να σας πω την αλήθεια, εγώ μετά το ατύχημά μου πάσχω μόνο από τη μέση μου. Για παράδειγμα το λέω. Θεός συγχωρέσει την ψυχούλα του Αλταβίβ. Αλταβίβα! Ο Θεός μας έχει στα δεξιά του. Είναι άνοστος. Τρώγε τον Ή. Η θεία πρόνοια δεν μας έστειλε αλάτι. Τρώγε, Αγωστή, τρώγε. Μπαμπάκα, έχω μια ιδέα. Εσύ, σώπα. Να ληστέψουμε μια τράπεζα. Τονί, σταμάτα να λες αυτή τη στιγμή χαζομάρες. Γιατί, για σκεφτείτε το καλά. Μερικά εκατομμυριάκια και βολευόμαστε όλοι μια για πάντα. Έλα τώρα θα πάψεις. Εμπρός μας. Πάμε να κλέψουμε την τράπεζα. Γιατί δεν περιμένεις μια Παρασκευή με μόρα. Θα γίνει αμέσως τώρα! Είπα όλοι! Ολόκληρη οικογένεια, πρέπει να βάζω το σταυρό μου. Εμένα μου πέφτουν τα βρακιά μου. Και τι τα έχεις στα χέρια? Α, θα κλέψω την τράπεζα με τα βρακιά στα χέρια. Μπαμπακά, άμα πετύχει το κόλπο θα μου κάνεις το μεράκι μου. Θέλω μια Mercedes αυτόματη. Θα σας δείξω εγώ τι παραπλώ και δεν είναι μπροστά, αλλά 100 ώρες κόκκινα.